Σε αυτό το βίντεο θα δούμε τις βασικές λειτουργίες του Retail POS της SmartSoft. Όπως βλέπουμε εδώ πέρα έχουμε τις κατηγορίες των προϊόντων μας. Οι κατηγορίες με το σκούρο καφέ χρώμα σημαίνει ότι από πίσω τους κρύβονται και άλλες κατηγορίες, ενώ οι κατηγορίες με αυτό το χρώμα σημαίνει ότι από πίσω τους κρύβονται προϊόντα. Επιλέγοντας κάποια κατηγορία με σκούρο χρώμα, βλέπουμε ότι πάμε σε άλλες κατηγορίες, οι οποίες πίσω από αυτές τις κατηγορίες κρύβονται προϊόντα. Για να επιστρέψω κατηγορίες μου επιλέγω το κουμπί κατηγορίες και για να επιστρέψω στην αρχική μου οθόνη το κουμπί αρχή. Επιλέγοντας μια τέτοια κατηγορία θα δούμε ότι έχει προϊόντα. Σε αυτό το μέρος της οθόνης βλέπουμε ότι έχουμε μια απόδειξη λιανικής πώλησης, την ημερομηνία, πελάτης λιανικής και ο τρόπος πληρωμής είναι μετρητά. Το ποσό μας και εδώ θα έρχονται τα προϊόντα που θα επιλέγουμε από τις κατηγορίες. Ας ξεκινήσουμε με μια πώληση. Επιλέγω κάποιο προϊόν από κάποια κατηγορία. Αμέσως το βλέπω να έρχεται εδώ πέρα. Πάω πίσω στις κατηγορίες μου. Με το που μπαίνω σε μια κατηγορία, βλέπω πόσα προϊόντα περιέχει αυτή η κατηγορία. Πατώντας αλλαγή περιγραφής, μπορώ να αλλάξω την περιγραφή του προϊόντος μου. Πατώντας αλλαγή ποσότητας, επιλέγω την ποσότητα. Αλλαγή τιμής, αν θέλω να αλλάξω την τιμή του. Κάθε αλλαγή τιμής ενημερώνει το σερβερ, δηλαδή την επόμενη φορά που θα επιλέξω το συγκεκριμένο προϊόν θα μου έρθει με τη νέα τιμή. Και κάποια έκπτωση, αν θέλω να βάλω κάποια αξιακή έκπτωση στο είδος μου. Έστω ότι θέλω να του βάλω ένα ευρώ έκπτωση. Η SmartSoft έχει δημιουργήσει και την οθόνη του πελάτη, δηλαδή ο πελάτης αυτό που θα βλέπει είναι αυτό εδώ πέρα. Επομένως, συνεχίζοντας για να εκδώσω το παραστατικό μου, επιλέγω το σύνολο. Βάζω το εισπρακτέο ποσό, έστω ότι πήρα 10 ευρώ. Μου δείχνει τα ρέστα τα οποία πρέπει να δώσω. Η οθόνη του πελάτη δείχνει αυτό εδώ ακριβώς το πράγμα. Το πληρωτέο σύνολο, το εισπρακτέο και τα ρέστα. Και επιλέγοντας Enter, κόβεται η απόδειξη λιανικής πωλήσεώς μου και συνεχίζω για τον επόμενο πελάτη. Η εφαρμογή Retail POS της SmartSoft υποστηρίζει πολλούς πελάτες ταυτόχρονα, δηλαδή μπορεί να έχω on hold πολλούς πελάτες, παραδείγματος χάρη, έστω ότι για αυτό το πελάτη ψωνίζω αυτό το προϊόν, επιλέγω το κουμπί hold και ο πελάτης μου έρχεται αυτόματα στο κάτω μέρος της οθόνης. Μπορώ να συνεχίσω με ένα νέο πελάτη, με πάει δηλαδή η εφαρμογή σε νέο πελάτη, επιλέγω ένα προϊόν, μπορώ να βάλω και αυτό το πελάτη στο hold, έρχεται και ο δεύτερος πελάτης, μπορώ να συνεχίσω με τρίτο πελάτη, να βάλω και τον τρίτο πελάτη στο hold και γενικά μπορώ να έχω στο hold όσους πελάτες θέλω. Ανά πάσα στιγμή μπορώ να επιστρέψω σε όποιον πελάτη θέλω, έστω ότι θέλω να επιστρέψω σε αυτό τον πελάτη, μου βάζει τα προϊόντα του, επιλέγω είτε σύνολα αν θέλω να του κόψω απόδειξη λιανικής πώλησης, είτε αν δεν θέλω να συνεχίσω με αυτό το προϊόν ή δεν θέλει πλέον να το αγοράσει, επιλέγω το free και ο πελάτης απελευθερώνεται, χωρίς να του τιμολογήσω τίποτα. Επομένως μπορώ να συνεχίσω με τον επόμενο πελάτη, επιλέγω το σύνολο και κόπηκε μια απόδειξη λιανικής πώλησης. Συνεχίζω και με τον επόμενο πελάτη μου, έστω ότι έκανε λάθος και δεν θέλει να πάρει λιποζάν τσέρι, επιλέγω τη διαγραφή εγγραφής και μπορώ να το τιμολογήσω οτιδήποτε άλλο προϊόν θέλω.
Ας ξαναδούμε τι θα γράφει η οθόνη του πελάτη. Επιλέγω Enter και κόπηκε αυτή η απόδειξη λιανικής πώλησης και συνεχίζω με τον επόμενο πελάτη. Η εφαρμογή λειτουργεί και με barcode, τυπώντας δηλαδή το barcode του είδους τιμολογείται αυτόματα το είδος και αν κάποια στιγμή επιλέξω κάποιο είδος το οποίο δεν έχω καταχωρήσει το barcode του, έστω που επιλέγω αυτό το είδος, τότε μου πετάγεται αυτό το μήνυμα και αν θέλω να εισάγω το είδος μου σαν νέο είδος, επιλέγω ναι και μου βάζει τον κωδικό του είδους και με αυτόν τον τρόπο μπορώ να εισάγω το νέο είδος, να του βάλω ΦΠΑ, μονάδα μέτρησης, σε ποια κατηγορία θα ανήκει και τη τιμή της λιανικής του. Έστω τώρα ότι δεν θέλω να κόψω δελτίο, δεν θέλω να κόψω απόδειξη λιανικής πώλησης, αλλά κάποιος πελάτης μου ζητάει δελτίο αποστολής τιμολογίου. Επιλέγω αλλαγή παραστατικού. Επιλέγω τον τύπο του παραστατικού που θέλω, έστω ότι θέλω δελτίο αποστολής τιμολόγιο μετρητά. Και επιλέγω και τον πελάτη που μου ζήτησε ότι θέλει το τιμολόγιο αυτό το συγκεκριμένο. Επιλέγω αστεράκι και Enter για να δω όλους τους πελάτες μου. Επιλέγω τον πελάτη μου. Όπως θα δούμε, η εφαρμογή άλλαξε 738 δελτίο αποστολής τιμολόγιο με τον πελάτη μου και τον τρόπο πληρωμής. Και συνεχίζω να τον τιμολογήσω. Έστω ότι θέλει 30 ντάνχη. Επιλέγω πάλι σύνολο. Με αυτόν τον τρόπο κόψαμε ένα δελτίο αποστολής τιμολόγιο και αυτόματα η εφαρμογή μας πάει σε απόδειξη λιανικής πώλησης. Έστω τώρα ότι έχουμε ένα νέο συναλλασσόμενο πελάτη, ο οποίος θέλει δελτίο αποστολής τιμολόγιο γιατί δεν τον έχουμε καταχωρημένο στο σύστημα. Επιλέγουμε νέο συναλλασσόμενος πελάτης και το καταχωρούμε στο σύστημα. Επιλέγω το αφημί του. Πηγαίνω στα στοιχεία του πελάτη που προεπιλεγμένα έχει αυτά εδώ πέρα. Μπορώ να αλλάξω το κωδικό του τιμοκαταλόγου, το αν έχω πολλούς τιμοκαταλόγους. Εδώ έχω μόνο έναν τιμοκατάλογο. Τον κωδικό του τόπου πληρωμής, επιλέγοντας από τη λίστα, έστω ότι είναι μετρητής, και τον τρόπο εξόφλησής του. Και επιλέγω Enter. Για να επιλέξω νέο πελάτη, επιλέγω το κουμπί Νέα εγγραφή. Μπορούμε να δούμε κάποιες εκτυπώσεις που βάζει Retail POS εφαρμογή. Επιλέγοντας αυτό το κουμπί, μας βγάζει το σύνολο των πωλήσεων αξιακά που έχουμε κάνει σήμερα μέχρι τώρα. Επιλέγοντας το συγκεκριμένο κουμπί, μας βγάζει το ζήτα της εφαρμογής για σήμερα. Βλέπουμε ότι έχουμε κάνει πωλήσεις με αποδείξη λιανικής πώλησης και ένα τιμολόγιο που κόψαμε και συνολικά το ποσό βγαίνει στα σύνολα. Επίσης, μπορούμε να πάρουμε τις πωλήσεις αναχρήστη, αν έχουμε πολλούς χρήστες στην εφαρμογή μας. Συγκεκριμένα αυτή τη στιγμή χρησιμοποιείται μόνο ένας χρήστης, άρα το σύνολο του ποσού πάει σε όλο το χρήστη. Και επιλέγοντας το κουμπί εργασίες και κάνοντας αναζήτηση μπορούμε να δούμε όλα τα τιμολόγια που έχουν κοπεί μέχρι τώρα.
είτε αναζητώντας αναημερομηνία. Και επιλέγοντας το αντίστοιχο κουμπί. Για να επιστρέψω στην εφαρμογή μου, επιλέγω φόρμα επεξεργασίας. Σε αυτό το βίντεο είδαμε πολύ γρήγορα πώς λειτουργεί η Retail POS εφαρμογή της Smartsoft.